Γεια σας, σήμερα είμαι στο πάρκο, εδώ πέρα με τον αδελφό μου τρώω παγωτό. Νάτος. Είμαστε στο παλιό μας σπίτι, όταν ήμουν εγώ πρώτη τάξη. Πήγα και πήρα από το Welcome Store αυτό το CD, να γράψουμε κάτι τραγούδι και πρέπει να το πάρουμε. Είμαστε στο παλιό πάρκο τώρα εδώ πέρα, έχει σκιά εκεί πέρα. Πέρα σκιά, τσουλήθρα, γυρογυρόλι και πώς τη λένε εκείνη, τραμπάλα και δεν είναι οι κούνιες. Εγώ κάθομαι στην πρώτη. Ο αδερφός μου στη δεύτερη, μετά από δύο μικρές από εκεί είναι για πρωτάκι. Λοιπόν, εκεί πέρα είναι το καθισματάκι. Πήρε καινούργια παπούτσια, είναι αυτά εδώ πέρα. Πήρε καινούργια κολάν, αυτά. Και μια καινούργια μπλούζα αυτή εδώ πέρα. Το χθες την πήρα, από τότε που υπάρχει στην άλλη, δηλαδή. Το 18 Απριλίου. Πόντες μήνες. 18 Απριλίου το έχω πάρει. 2017. 2010. Τέλος πάντων. 2010. Εκείνο το σπίτι εκεί πέρα είναι χτισμένο, είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχω μπει μέσα, είναι πάρα πολύ ωραίο. Πότε μωρέ. Και φεύγουμε. Φεύγουμε. Να το παγωτό σου. Τόσο έμεινε. Θα το πήραμε τσιφλόφι, αυτό το πήραμε μπανάνα φράουλα. Το CD που μέσα είναι έτσι. Έτσι να το ανοίξω. Είναι πολύ περίεργο. Και CD έχω και εγώ, αλλά δεν δουλεύουν. Εδώ γράφεις τέτοια, γράφεται πρώτο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο, έκτο. Χθες πήγαμε σε αγώνες βόλ και βγήκαμε δεύτερη. Το πρώτο βγήκε πρώτο, το δεύτερο δημοτικό βγήκε δεύτερο, δηλαδή εμείς. Το τρίτο βγήκε τρίτο, το τέταρτο βγήκε τέταρτο και. Τι ήθελα να πω, τι ώρα είναι, κάτσε να δω. Εδώ είναι τέτοιο και... Δεν έχω και τώρα με το άλλο να βάσω, τέλος πάντων, δεν πειράζει. Τι ήθελα να πω. Ναι. Θα κάνουμε τώρα κούνια. Πάμε να κάνουμε κούνια, μπέλα, έπεσε η κοπέλα. Τώρα κάνω κούνια, περίμενε λίγο. Από εδώ είναι δρόμος. Σε περιμένω, έλα. Από εκεί στρίβουμε μετά έτσι. Είναι το τρίτο. Μετά από εκείνο το δρόμο είναι το δεύτερο. Έρχεται τώρα και ο αδερφός μου. Πάμε για το σπίτι. Πήγα στο μαγαζί και πήρα αυτό το CD. Δεν ξαναγράφει βίντεο. Πραγματικά. Δεν πειράζει. Αυτό το σπίτι είναι πολύ φτιαγμένο, πολύ ωραίο είναι. Γεια σας και τα λέμε στο επόμενό μου βίντεο. Που δεν Γεια σας.